Ρώμη, Οκτώβριος του 2016, Καπιτόλιο, τα μουσεία του Καπιτολίου, και εδώ μας ενδιαφέρει το Παλάτσο Νουόβο, η Νέο Ανάκτορο, 1538, έργο του Μιχαήλ Αγγέλου, και αμέσως βλέπουμε τις συλλογές του Παλάτσο Νουόβο. Μουσεία Καπιτολίου, Παλάτσο Νουόβο, δηλαδή το Νέο Ανάκτορο. Στον Καπιτολίνο λόφο υπάρχει μία συλλογή κλασικών αγαλμάτων από την περίοδο της αναγέννησης. Τα πρώτα μπρούτζινα αγάλματα δώρισε στην πόλη ο Πάπας Σίξτος ο Τέταρτος το 1471, ενώ σε αυτά προσθέθηκαν και άλλα από τον Πάπα Σίξτο Κίντο το 1586. Το Παλάτσο Νουόβο, δηλαδή Νέο Ανάκτορο, σχεδιάστηκε από τον Μιχαήλ Άγγελο στο πλαίσιο της ανακαίνησης της πλατείας του Καπιτολίου. Με την ολοκλήρωσή του το 1654 μερικά αγάλματα μεταφέρθηκαν εδώ. Το 1734 ο Πάπας Κλίμης ο 12ος αποφάσισε. Και αμέσως βλέπουμε τον ισόγειο χώρο του Παλάτσο Νεόβο 1538 του Μιχελάγγελο. Υπάρχει μια εσωτερική αυλή και στο κέντρο υπάρχει ένα νυμφαίο, μια κρίνη, και είναι ένα μεγάλο γλυπτό, πιθανόν να είναι ο Τίβερης, λέγεται Μαρφόριο, και στο Παλάτσο Νόβο ήρθε το 1644 για να διακοσμήσει την εσωτερική αυλή. Πιθανόν είναι ο Τίβερης, θαλάσσια θεότητα, ωραιότατο νυμφαίο συντριβάνι, όπως αυτά έχει η Ρώμη πάρα πολλά. Το γλυπτό έχει γίνει πρώτος αιώνας μετά Χριστό στα αυτοκρατορικά χρόνια, και ολόκληρη η αυλή, η εσωτερική αυλή του Παλάτσου Νουόβο με τα αγάλματα, όπως φαίνεται εδώ ολόκληρη. Και αμέσως είμαστε στην πρώτη αίθουσα, στον πρώτο όροφο του Ανακτόρου, με τις πάρα πολλές και μεγάλες και ωραίες αρχαιότητες. Οπωσδήποτε όλα τα γλυπτά είναι της ρωμαϊκής περίοδου, ελάχιστα είναι, όλα είναι πρώτος αιώνας π.Χ. έως και τρίτο αιώνα μετά Χριστό. Και αμέσως βλέπουμε ένα από τα περίφημότερα αγάλματα, είναι ο έρωτας του Καπιτολίου. Αυτός είναι ο έρωτας, είναι πιθανόν αντίγραφο από έργο του Λυσίππου. Ο Λύσιππος έζησε τον 4ο αιώνα, ήταν ο προσωπικός γλύπτης του Μεγάλου Αλεξάνδρου και φιλοτέχνησε τον έρωτα, και αυτό που βλέπουμε τώρα πιθανόν είναι ένα αντίγραφο του έργου του Λυσίππου, καθώς είχαν δει το πρωτότυπο ή και να υπήρχε και στη Ρώμη. Αυτές είναι ερμαϊκές στήλες, το άγαλμα είναι πρώτος αιώνας μετά Χριστό, και εδώ είναι ένας συνήθις, ένας πολεμιστής, αλλά λέγουν οι ερευνητές ότι ο κορμός του αγάλματος προέρχεται από Δισκοβόλο, και κατά την αναγέννηση τα σπασμένα αγάλματα τα συμπληρώνανε. Πρώτος αιώνας π.Χ., πρωτομή, ωραιότατη πρωτομή φιλοσόφου, όπως φαίνεται, και έχει και τη Λεοντή, και εδώ είναι καθιστή θεότητα ιέρια ρωμαϊκών χρόνων, συντηρημένα τα γάλματα, με ένα παιδί, ίσως είναι Ρωμαία Δέσποινα. Τα γάλματα, όπως είπα, κατά την αναγέννηση τα συμπληρώνανε, και οι συλλογές εδώ έχουν αρχίσει από το 1450, όταν έπεσε και η Κωνσταντινούπολη από τους Πάπες, που ενστερνιστήκανε την αναγέννηση. Μεγάλη ωραιότατη σαρκοφάγος με μυθολογικό θέμα, ο Ηρακλής, η Αθηνά φαίνονται, και πάνω είναι ένα μικρό γλυπτό άγαλμα αυτοκρατορικών χρόνων, και πιθανόν είναι ο Ηρακλής σαν μωρό το οποίο πνίγει τα φίδια που είχε στείλει η Ήρα, και πάνω Ρωμαία Δέσποινα. Παντού ομορφιά και παντού αγάλματα, και δύο πρωτομές δεξιά και αριστερά. Η πάρα πολύ ωραία πτύχωση που υπάρχει σε αυτήν την Ρωμαία Δέσποινα, και στους τοίχους είναι επιγραφές που έχουν βρεθεί. Το ανάκτορο έχει συντηρηθεί. Χτίστηκε το 1538 ως νέο ανάκτορο, Παλάτσο Νουόβο,
Και πάλι άλλη προτομή, πιθανόν είναι από άγαλμα, γιατί είναι ο λαιμός για να μπει μέσα στο σώμα. Από το σημείο αυτό φαίνεται κάτω αυλή, η κάτω αυλή με το μαρφορείο, έτσι λέγεται, η ποτάμια θεότητα. Εδώ αυτή η προτομή πιθανόν είχε ένθετα μάτια από ορία κρίσταλο και έχουν χαθεί. Και εδώ αυτό το όμορφο γλυπτό ενός αθλητή, όπως φαίνεται, το κεφάλι φαίνεται ότι είναι από άλλο μάρμαρο συμπληρωμένο, και μία μορφή, μία προτομή του Θεού του Ασκληπιού φαίνεται. Ο Θεός ο Ασκληπιός της ιατρικής ήταν πάρα πολύ αγαπητό θέμα και στην αρχαία Ελλάδα και στα ελληνιστικά χρόνια και στη ρωμαϊκή περίοδο, διότι οι άνθρωποι πάντα προσφεύγανε δια την υγεία τους. Η θεά Αρτέμιδα επάνω ως θεά της νύχτας με την ημισέλινο και τη ράβδο στο χέρι, και πάλι προτομές όμορφες οι οποίες υπάρχουν στην γαλερία, την πρώτη αίθουσα, με τα πολλά αγάλματα. Είναι πάρα πολλά τα αγάλματα, πάρα πολύ όμορφα. Φιλόσοφος ο οποίος κάθεται και διδάσκει τους μαθητές, η απέναντι πλευρά, και εδώ είναι ένα ωραιότατο γλυπτό, το οποίο πιθανόν είναι, εικονίζει την ψυχή. Εδώ άλλη προτομή, ωραιότατη προτομή αγάλματος, και εδώ είναι το αγλάισμα και η ομορφιά του Μουσείου Καπιτολίνου, είναι η Αφροδίτη του Καπιτολίου, έτσι έχει επικρατήσει. Το άγαλμα δεν είναι παλαιό, ίσως είναι πρώτος αιώνας μετά Χριστό, και μιμείται ένα άγαλμα του Πραξιτέλη, της κνηδείας Αφροδίτης του Πραξιτέλη. Θεωρούν ότι είναι πάρα πολύ καλό αντίγραφο. Το έχουν βάλει στο κέντρο ενός μικρού ναού στο Παλάτσο Νουόβο. Το πίσω μέρος του αγάλματος έχει καλή συμμετρία, και έτσι ακριβώς ήταν, λένε οι πηγές, και το γνήσιο άγαλμα του Πραξιτέλη της κνηδείας Αφροδίτης. Η κνίδος είναι κάπου στην Μικρά Ασία, στην Τουρκία, απέναντι περίπου από την Κύπρο. Εκεί ήταν το άγαλμα του Πραξιτέλη της κνηδείας Αφροδίτης, στο πλάγιο μέρος του αγάλματος. Συμπληρωμένο και αυτό το άγαλμα, και η Αφροδίτη είναι ως να έχει βγει από το λουτρό της. Ρωμαία δέσποινα, αυτοκρατορική κρόνη, προτομή του Εύβουλου. Η Εύβουλη ήταν το ιερατικό γένος της Ελευσίνος, και αυτό το άγαλμα καθιστεί ιέρια με το περιστέρι, και πάλι προτομή Ρωμαίου αυτοκράτορα, δεν τους ξέρω όλους. Και αυτό το πολύ ωραίο και μεγάλο άγαλμα, όλα είναι πρώτος αιώνας π.Χ. Και δεύτερος αιώνας. Αυτή είναι η Αθηνά, μεγάλο υπερμεγέθης άγαλμα άνω των 2 μέτρων. Η Αθηνά με απλή στολή και ρούχα, και αυτή είναι πάλι άλλη προτομή. Και εδώ είναι ένας σάτυρος ο οποίος αναπαύεται, ο οποίος παίζει και με την φλογέρα. Το σάτυρο τον φτιάξανε πάρα πολλές φορές στα ελληνιστικά χρόνια και στην ρωμαϊκή περίοδο. Στο κάτω της αίθουσας, στο κάτω μέρος της αίθουσας, υπάρχει ωραιότατη σαρκοφάγος ρωμαϊκών χρόνων, μυθολογικό το θέμα, δεν ξέρω τι ακριβώς είναι, με ωραίες προτομές επάνω. Ήταν παράθυρο και δεν μπορούσα να το πάρω, και εδώ είναι μια ρωμαϊκή προτομή ωραιότατη, και το ύφασμα είναι πάρα πολύ όμορφο, και πάλι προτομές της ρωμαϊκής περίοδου, πρώτος αιώνας π.Χ. Και αμέσως πρώτος αιώνας μετά Χριστό. Όλα τα γάλματα είναι αυτής της περίοδου, και αυτός είναι πάλι άλλος σάτυρος, ο οποίος παίζει με την φλογέρα και τη σύριγγα στα δάση, ένα αγαπητό θέμα το οποίο το φτιάχνανε πάρα πολύ. Αετός κάτω είναι πιθανόν ο Δίας, όπως φαίνεται με τον αετό. Ο Δίας είναι μορφή του Διός, μεγάλο άγαλμα ελληνιστικής περίοδου, και βαστάει και τους κεραυνούς στο δεξί χέρι. Πάντα ο αετός είναι το σύμβολο του Διός και των αυτοκρατόρων. Το κάτω μέρος της γαλαρίας, της μεγάλης στοάς με τα πάρα πολλά γάλματα, όλα είναι διαλεγμένα, και μια προτομή
μικρού παιδιού της ρωμαϊκής περίοδου των αυτοκρατόρων. Η ρωμαϊκή περίοδος αρχίζει πρώτος αιώνας, από τις διαμάχες των Ρωμαίων μέχρι να επικρατήσει ο Αύγουστος, η δημοκρατική περίοδος, αλλά και πάλι μια ωραία δέσποινα με το μωρό, και καταλήγει μέχρι και το Μέγα Κωνσταντίνο. Είναι περίπου 4 αιώνες η ρωμαϊκή περίοδος, και αυτό το έξυπνο και ωραίο γλυπτό που υπάρχει στη γαλαρία, και απέναντι όλη η σειρά η Αθηνά φαίνεται στο βάθος, διάφορα γάλματα Ρωμαίων δεσποινών και ολόκληρη η γαλαρία, η ψυχή. Και εδώ είναι πάλι η ομορφιά του Μουσείου του Καπιτολίου, η Αφροδίτη του Καπιτολίου, έτσι συνηθίζεται να τη λένε, στο ναό της μέσα, στον κυκλικό ναό, και αυτή είναι η προσωποποίηση της ψυχής. Ψυχής το ξέρουμε γιατί έχει τα φτερά της πεταλούδας, ρωμαϊκή στήλη αυτοκρατορικών χρόνων, 1ος αιώνας π.Χ., και αυτή είναι τεφροδόχοι της ρωμαϊκής περίοδου, μικρές λάρνακοι σαν τεφροδόχοι, και εδώ είναι ο Διόνυσος, η σάτυρος, και εδώ πάλι ωραιότατο άγαλμα, το οποίο υπάρχει, είναι μία νύμφη σε ωραία στάση αναγλύφου στο πλάγιο, και αυτό αυτοκρατορικών χρόνων, και πάλι αυτές πιθανόν είναι και κεφαλές από αγάλματα, που τα αγάλματα έχουν χαθεί. Κεφαλή του Αντίνου, 2ος αιώνας μετά Χριστό, ο ερωμένος του αυτοκράτορα του Ανδριανού είναι ο Αντίνος, πάρα πολύ όμορφο και ωραίο γλυπτό. Άλλα γλυπτά στην ίδια αίθουσα, νύμφη η οποία των βουνών, η οποία συνοδεία του Διόνυσου, βαστάει σουράγλι και σάλπιγγα στο χέρι, και αυτή η ωραία πτύχωση σε αυτήν την πρωτομή, μία δέσποινα της Ρώμης, η τεφροδόχος αυτή η πάρα πολύ όμορφη, με τους ερωτοειδείς πάντα. Τους ερωτοειδείς τους βάζανε στις τεφροδόχους, γιατί πρέπει η ψυχή να είναι ερωτευμένη για να έρθει στον χώρο των θεών, στα ηλίσια πεδία, όπου είναι ο εθέρας. Ο εθέρας είναι η ανάπαυση της ψυχής, όπως λέγει ο Ευρυπίδης στην τραγωδία Ελένη. Εδώ ωραιότατο άγαλμα, ο Ευρυπίδης λέγει ότι η ψυχή αναπαύεται στον εθέρα στην τραγωδία Ελένη. Και πάλι τα αγάλματα εδώ, οι πρωτομές, όπως φαίνονται, των αυτοκρατόρων και των Ρωμαίων, μεγάλη συλλογή, και εδώ είναι ένα φηνισμένο άγαλμα του Καπιτολίου, είναι μία γριά αριστοκρατικής εποχής, η οποία είναι μεθυσμένη, ή μάλλον έχει την μέθεξη των μυστηρίων. Ο έρωτας φαίνεται δεξιά του Καπιτολίου, και εδώ είναι η Λίδα και ο Κύκνος, ένα ωραιότατο άγαλμα ρωμαϊκής περίοδου, μια ωραιότατη σαρκοφάγος, είναι στους διαδρόμους ανεβαίνοντας για τον πρώτο όροφο, η Ηρακλειώτισσα σε αυτό το σημείο. Αυτό είναι περγαμηνό γλυπτό, όπως φαίνεται, ρωμαϊκής περίοδου, και λέοντες αποσπασμένοι σαρκοφάγο, και πάλι επάνω στα παράθυρα τα κλειστά υπάρχουν αυτά τα ωραία γάλματα, ωραίος αμφορέας μαρμάρινος, και πάλι είμαστε στην πρώτη αίθουσα με τα γάλματα, ωραίο άγαλμα μικρό της Αθηνάς σε κίνηση, η οποία στο δεξί έχει το δώρο, έχει χαθεί, και αριστερά έχει την ασπίδα, και δίπλα είναι φιλόσοφος, όπως φαίνεται, πόδι αγάλματος μεγάλο, και πάλι η Αθηνά, η οποία λείπει το κεφάλι στο σημείο αυτό, και πίσω υπάρχουν πάρα πολλές επιγραφές, και αυτό το σπουδαίο άγαλμα στην προθήκη που είναι η Λίδα και ο Κύκνος, και γεννήθηκε από την ένωση αυτή. Ο Κύκνος είναι ο Δίας, γεννήθηκε η ωραία Ελένη, ο Κάστορας και ο Πολυδεύκης. Ο Κάστορας είναι ο θνητός και ο Πολυδεύκης είναι ο αθάνατος, και μέσα βλέπουμε το έξοχο άγαλμα του Απόλλωνος, Κύθαροδού, ένας γρίπας είναι στα πόδια του Απόλλωνος, είναι ένα μυθικό ζώο το οποίο υπήρχε στα πολύ μυθολογικά χρόνια, και είναι ο Απόλλωνας, ο οποίος έχει την λύρα, και εδώ είναι ο Απόλλωνας του Ομφαλού, έτσι λέγεται αυτό το άγαλμα.
ίσως ο Αντίνος, και πάλι ωραιότατη πρωτομή, 2ος αιώνας μετά Χριστό. Αυτά τα γάλματα τα περισσότερα είναι η δεύτερη αίθουσα μετά το μακρύ διάδρομο και η πρώτη αίθουσα από τις 5 που υπάρχουν στην πρόσωψη του Παλάτσο Νουόβο. Ωραία Αμαζόνα, 1ος αιώνας μετά Χριστό, με το τόξο φαίνονται, και αμέσως και στο βάθος είναι ο Απόλλωνας, και αυτός είναι ο Θνής Κονογαλάτης, ένα φημισμένο άγαλμα το οποίο υπάρχει στο Παλάτσο Νουόβο, είναι 1ος αιώνας π.Χ. Θνής Κονογαλάτης, το πρωτότυπο έγινε στην Πέργαμο από τους Περγαμενείς γλύπτες και αντιγράφτηκε επειδή άρεσε πάρα πολύ στους Ρωμαίους, διότι οι Ρωμαίοι θέλανε να υποτάξουν όλα τα έθνη, και όταν θνίσκουν οι αντίπαλοι τους άρεσε και τα πάλι είναι το ωραίο άγαλμα του Απόλλωνος Κιθαροδού, ο Γρίπας, το μυθικό ζώο πουλί που υπάρχει στη βάση του αγάλματος. Στο αριστερό χέρι βαστάει την λύρα, την κιθάρα, και βλέπουμε τη μεγαλοπρέπεια του αγάλματος. Το άγαλμα είναι πάνω από 2,30 και πάλι στην πρώτη αίθουσα από τις 5 που κοιτάνε προς την πλατεία του Καπιτολίου είναι η πρώτη αίθουσα με τα γλυπτά των αυτοκρατορικών χρόνων. Πάλι βλέπουμε τον αναπαυόμενο σάτυρο, ένα άγαλμα το οποίο υπάρχει πολλές φορές και στο ίδιο το μουσείο, αλλά και πάρα πολλές φορές το φτιάχνανε οι Ρωμαίοι, αγαπητό στυλ αγάλματος, ο αναπαυόμενος σάτυρος, ένας φιλόσοφος με το ηλιτάριο, το πρόσωπό του είναι συνοφριωμένο, και αυτή είναι στην πρώτη αίθουσα με τα γλυπτά, είναι η Ίσιδα, ένα ωραιότατο άγαλμα, 1ος αιώνας π.Χ. Η Ίσιδα, η θεά της Αιγύπτου με το σύστρο στο χέρι, και αυτό είναι ένα φημισμένο άγαλμα που υπάρχει στο Καπιτόλιο και είναι ο Έρος και η Ψυχής, 1ος αιώνας π.Χ. Ο Έρωτας και η Ψυχή είναι πάνω από 2 μέτρα το άγαλμα, ήταν στην πόρτα και είχε το φως και ήταν ακατάλληλο να το πάρεις με λεπτομέρεια. Και εδώ πάλι βλέπουμε την Φλόρα, τη θεά της Ρώμης με τα άνθη, και ολόκληρη η αίθουσα. Στη μέση είναι ο πληγωμένος γαλάτης, αντίγραφο της Περγάμου, και ολόκληρη η αίθουσα όπως φαίνεται. Και αυτό είναι του Κρυσίλα η Αμαζόνα, και αυτή είναι η κεντρική αίθουσα στο Παλάτσο Νουόβο, πάλι με ρωμαϊκά αγάλματα, αλλά στο κέντρο δεσπόζουν τα 6 αγάλματα, τα οποία είναι από μαύρο μάρμαρο βασάλτη. Η οροφή της αίθουσας 1538 έχει ξυλόγλυπτα, ωραίο μουράνο πολυέλαιο, και τα γάλματα που πλαισιώνουν την μεγάλη αίθουσα, την κεντρική αίθουσα του ανακτόρου του Παλάτσο Νουόβο. Εδώ φαίνεται ο Δίας με τον κεραυνό, μαύρο μάρμαρο, και στη μέση είναι η Κένταυρη, και στο κέντρο είναι ο Ηρακλής μικρό παιδί. Εδώ είναι η Αφροδίτη και ο Άρης, η Φλόρα, το άγαλμα αυτό, αυτοκρατορική χρόνη. Εδώ είναι η θεά Αθηνά, το δόρυ δεν υπάρχει, αλλά υπάρχει η Ασπίδα, η θεά Αθηνά, όμορφο άγαλμα. Και εδώ είναι το δεύτερο άγαλμα του Απόλλωνος, είναι 1ος αιώνας π.Χ. Ο τρίποδας ομαντικός, το φίδι, δίπλα η θεά Αθηνά όπως τη βλέπουμε, μεγάλη πρωτομή Ρωμαίου αυτοκράτορα, και εδώ είναι διάφοροι τύποι αγαλμάτων και φημισμένων αγαλμάτων που υπάρχουν στην αίθουσα. Ο Άρης με την Ασπίδα όπως φαίνεται, και όλες οι πλευρικές πλευρές της αίθουσας έχουν αγάλματα, και στο κέντρο δεσπόζουν αυτά τα αγάλματα, τα οποία είναι από μαύρο μάρμαρο. Άλλη στάση Αμαζόνας που είναι πληγωμένη, και δίπλα είναι ο Απόλλωνας του Ομφαλού, λέγεται, ρωμαϊκό αντίγραφο, και πάλι η κεντρική αίθουσα με τα όμορφα αγάλματα, η θεά Ήρα, πρωτομή αυτοκράτορα,
Και εδώ είναι πάλι μια γριά Ρωμαία και ένας νέος, όπως φαίνεται με το δεξί χέρι, και η του Κρυσίλα η Αμαζόνα, ο Απόλλωνας του Ομφαλού. Όλα είναι πρώτος αιώνας π.Χ. έως δεύτερο αιώνα μετά Χριστό. Και πάλι βλέπουμε το περιβόητο και μεγάλο άγαλμα του Απόλλωνος Κιθαροδού, μαντικός τρίποδας των Δελφών, ο Όφης, και η Αθηνά δίπλα. Το άγαλμα είναι πάνω από 2,30, έχει δύο το Καπιτόλιο, το πρώτο είναι στην πρώτη αίθουσα και το δεύτερο είναι στη μεγάλη αίθουσα, και εδώ πάλι βλέπουμε την μεγάλη Αθηνά, η οποία δεσπόζει στην αίθουσα. Εδώ είναι ο Άρης και η Αφροδίτη, ωραιότατο καλό σύμπλεγμα, πολύ μεγάλα τα γάλματα, καθαρό μάρμαρο, πάρα πολύ καλή δουλειά. Και πάλι βλέπουμε στο σημείο αυτό την Φλόρα, τη θεά της Ρώμης, Άρης και Αφροδίτη. Και εδώ είναι η δεύτερη αίθουσα πριν φτάσουμε στη μεγάλη, που στο κέντρο είναι ο Φαύνος, ένα ωραιότατο γλυπτό άγαλμα όπως φαίνεται εδώ, ή ο Σάτυρος, ο Φαύνος λένε τα βιβλία, με τα σταφύλια, διάφοροι σαρκοφάγοι που υπάρχουν στην αίθουσα. Και πάλι το όμορφο άγαλμα του Φαύνου, είναι πρώτος αιώνας μετά Χριστό, προέρχονται από τη βίλα του Ανδριανού στη Ρώμη. Πάλι βλέπουμε την κεντρική αίθουσα στο Παλάτσο Νόβο, στο καινούργιο παλάτι, και είναι οι κένταυροι. Όλα προέρχονται από το ανάκτορο, από την έπαυλη του Ανδριανού στα περίχωρα της Ρώμης, 30 χιλιόμετρα έξω από τη Ρώμη. Είναι Ελλήνων γλυπτών, γράφει πάνω τα ονόματα Παπίας και Αριστόκλητος. Οι γλύπτες, μαύρο μάρμαρο, οπωσδήποτε είναι συναρμολογημένα σήμερα, καθώς φαίνονται οι έξοχοι κένταυροι που κοσμούν το κέντρο της αίθουσας, η πλευρική τύχη της αίθουσας με τα φημισμένα γάλματα του Άρη, της Ήρας, και αυτό είναι το μεγάλο άγαλμα στο κέντρο της αίθουσας από μαύρο βασάλτη. Είναι ο Ηρακλής ως παιδί τη Λεοντή, βαστάει τα μήλα των Εσπερίδων στο αριστερό χέρι. Και εδώ πάλι βλέπουμε τους κεντάβρους από μαύρο μάρμαρο, και άλλα είναι από βασάλτη. Και εδώ είναι ο Ασκληπιός, ο θεός της ιατρικής, από τη βίλα του Ανδριανού, είναι στο κέντρο της αίθουσας ο Ασκληπιός, ωραιότατο από μαύρο μάρμαρο, Αριστοκλής και Παπίας η γλύπτε, καθώς βλέπουμε τα μεγάλα αγάλματα από μαύρο μάρμαρο ή βασάλτη που είναι στο κέντρο της μεγάλης αίθουσας. Αφροδίσιος ο γλύπτης, έχουν ελληνικές επιγραφές, καθώς ήταν οι Έλληνες γλύπτες. Και πάλι βλέπουμε το έξοχο άγαλμα του Θεού Ασκληπιού στα 5 αγάλματα, τα οποία κοσμούν το κέντρο της μεγάλης αίθουσας, ο Θεός Ασκληπιός από μαύρο μάρμαρο. Και πάλι βλέπουμε εδώ Ρωμαίους αυτοκράτορες, ο οποίος επιδεικνύει και κάποιο θύραμα, αυτοκρατορική χρόνια τα γάλματα, μία γριά Ρωμαία, όπως φαίνονται. Και εδώ πάλι αυτός ο αυτοκράτορας γυμνός Ρωμαίος, 3ος αιώνας μετά Χριστό, το δέντρο δίπλα. Και εδώ είναι ένα παιδί το οποίο κοσμεί και αυτό την αίθουσα. Και εδώ είναι πάλι ο Δίας στο δεύτερο άγαλμα μαζί με τον Ασκληπιό στα άκρα, τα οποία κοσμούν το κέντρο της αίθουσας, Άρης και Αφροδίτη, η Φλόρα. Όλα τα γάλματα είναι πρώτος αιώνας π.Χ. στα χρόνια του Χριστού, δηλαδή στο 0 και αμέσως πρώτος αιώνας μετά Χριστό έως δεύτερος και τρίτος αιώνας. Η Αθηνά, πολύ ωραίο άγαλμα με την ασπίδα. Και καθώς μπαίνουμε τώρα στην τέταρτη αίθουσα, είναι η αίθουσα των φιλοσόφων. Είναι πάνω από 50 πρωτομές φιλοσόφων, ίσως και περισσότερες, οι πολύ γνωστοί φιλόσοφοι της αρχαιότητας, όπως φαίνονται. Ο Παυσανίας είναι αυτή η πρωτομή, και τα μαζεύανε οι Μεκκίνες της Ρώμης και οι Πάπες.
όταν έγινε και η πρώτη συλλογή. Εδώ λέει Μητρόδωρος φιλόσοφος, είναι σαν ερμαϊκή στήλη, και από την άλλη μεριά έχει άλλη προτομή με τον Επίκουρο Σκλιπιάδης σε ελληνικά γράμματα. Οι προτομές των φιλοσόφων, ολόκληρη η αίθουσα είναι πάνω από 55 προτομές Ελλήνων φιλοσόφων, καθώς και Ρωμαίων φιλοσόφων, του Σενέκα και άλλων φιλοσόφων, ο κοινικός όπως φαίνονται. Και στο κέντρο είναι πάλι Έλληνας φιλόσοφος και βαστάει το ηλιτάριο στο χέρι, αυτοκρατορική χρόνη, καθώς υπάρχει προτομή του Σοκράτη, του Πλάτωνα, του Αριστοτέλη, και στο κέντρο, όπως είπα, είναι αυτός ο Ρωμαίος φιλόσοφος, πιθανόν είναι ο Σενέκας, και τον έχουν βάλει και στο κέντρο της ρωμαϊκής περίοδου. Και αυτή είναι η τελευταία πέμπτη αίθουσα, η οποία είναι οι προτομές των αυτοκρατόρων. Είναι γύρω στις 65 προτομές Ρωμαίων αυτοκρατόρων από την εποχή του Αντωνίου και του Οκτάβιου έως και τον Μέγα Κωνσταντίνο. Είναι περίπου 4 αιώνες της ρωμαϊκής επιρροής και η αυτοκρατορίας, μέχρι να ιδρυθεί το 330 η Κωνσταντινούπολη, η Νέα Ρώμη, καθώς συνεχίστηκε βέβαια η αυτοκρατορία έως και τα χρόνια του Ιουστινιανού. Η αυτοκρατορία της Ρώμης πάντα υπήρχε μέχρι και τα χρόνια του Ιουστινιανού, ασχέτως αν είχε γίνει η Κωνσταντινούπολη. 64 προτομές Ρωμαίων αυτοκρατόρων, πολύ γνωστών αυτοκρατόρων, του Μάρκου Αυρίλιου, του Καρακάλα, του Κόμμοδου, πάλι προτομές όπως φαίνονται. Δεν τους γνωρίζω εγώ όλες, αλλά έχει δίπλα ενδείξεις για το τι είναι η κάθε προτομή στην αίθουσα των αυτοκρατόρων. Και στο κέντρο είναι το άγαλμα της Αγίας Ελένης, 4ος αιώνας μετά Χριστό, πιθανόν να είναι από αρχαίο άγαλμα και έχουν προσθέσει το κεφάλι επάνω της Αγίας Ελένης. Η Αγία Ελένη είναι 4ος αιώνας, η μητέρα του Μεγάλου Κωνσταντίνου, 3ος αιώνας από τα μέσα, έως το 310 κέρδισε τον Μαξέντιο στη Ρώμη ο Μέγας Κωνσταντίνος και έγινε μονοκράτορας, και το 330 έφτιαξε την Κωνσταντινούπολη αρχές 4ου αιώνος, και είναι το άγαλμα ολόκληρο της Αγίας Ελένης και ολόκληρη η αίθουσα με τις προτομές των αυτοκρατόρων, 4 αιώνες ρωμαϊκή περίοδος, ρωμαϊκή αυτοκρατορία, το Imperium της Ρώμης. Και εδώ πάλι στην αίθουσα των φιλοσόφων ο Επίκουρος σαν ερμαϊκή στήλη, και από την άλλη μεριά είναι ο Μητρόδωρος, Έλληνες φιλόσοφοι, Θέων, Πλάτων, λέει αυτή η προτομή με τους φιλοσόφους, και πάλι ο Επίκουρος. Μου άρεσε πολύ και το πήρα 2 φορές αυτήν την έξοχη κεφαλή από αθηναϊκό μάρμαρο. Θέων Πλάτωνη, κοινός φίλος, γράφει πάνω, ιερεύς. Πάλι ωραιότατη προτομή, και πάλι προτομή Αυγούστου με ξεχωριστά μάρμαρα. Αυτή είναι η πρώτη αίθουσα, καθώς είναι η αίθουσα του Φαύνου, φιλόσοφος εδώ με το κέρας της Αμάλθειας. Και πάλι αυτό το παιδάκι, το όμορφο παιδάκι, το οποίο έχει πάρα πολύ ωραία τα μαλλιά, πρόσθετο μάρμαρο, ότι είναι τα μαλλιά του αγοριού, τα οποία τα έχει στο κεφάλι. Ίσως είναι και ύφασμα, και πάλι σαρκοφάγος, μεγάλη σαρκοφάγος που υπάρχει στην αίθουσα αυτή. Επάνω από τη σαρκοφάγο αυτή η προτομή, και πάλι το παιδάκι με τη χίνα, φημισμένο και αυτό το γλυπτό του Καπιτολίου, το παιδί με τη χίνα. Άρεσε πολύ στους αρχαίους, και Ρωμαία Δέσποινα, και πάλι είναι η αίθουσα του Φαύνου, ο μεθυσμένος Φαύνος με την κατσίκα.
Το γλυπτό είναι από κόκκινο μάρμαρο και προέρχεται από τη βίλα του Ανδριανού στη Ρώμη, 30 χιλιόμετρα έξω από τη Ρώμη. Τα σταφύλια, ο φαύνος είναι και αυτό σαν σάτυρος, ακολουθία του Θείου Διόνυσου. Έχει κάτω την φόρμιγγα, το ραβδί των αγρών και πάλι αυτή η όμορφη κεφαλή του Διόνυσου επάνω σε μια ωραία κολόνα. Και πάλι φιλόσοφοι όπως φαίνονται στην αίθουσα αυτή. Η πρώτη αίθουσα είναι αυτή με τον φαύνο, η δεύτερη αίθουσα με τον φαύνο, η πρώτη έχει τον γαλάτη ο οποίος πεθαίνει, ο γαλάτης στο πίσω μέρος του γαλάτη, αυτή είναι η πρώτη αίθουσα από τις 5 που είναι στην πρόσωψη. Και εδώ είναι ο Απόλλων Κιθαροδός με τον Γρίπα. Και στο πίσω μέρος υπάρχει και αυτή η αίθουσα πάλι με πρωτομές φιλοσόφων και αυτοκρατόρων. Και στην αίθουσα αυτή υπάρχει αυτό το κοριτσάκι, αυτοκρατορική χρόνη, το οποίο χορεύει. Και στην αίθουσα αυτή είναι και η θεά Αρτέμιδα. Η Αρτέμιδα, η θεά, η Εφεσία. Και είναι αυτά τα έξοχα ψηφιδωτά μοσαϊκά. Τα προσωπία είναι δεύτερος αιώνας μετά Χριστό. Πάλι βλέπουμε το κοριτσάκι από το πίσω μέρος στην ίδια αίθουσα, πολλές πρωτομές. Και εδώ είναι και η Εφεσία Αρτέμιδα με τις πολλές θηλές. Πάλι φαίνεται το έξοχο ψηφιδωτό με τις μάσκες, πολλές πρωτομές αυτοκρατόρων και φιλοσόφων. Πάλι φαίνεται πάρα πολύ ωραία. Πρωτομή του Διόνυσου εδώ με τα γένια. Αυτοκρατορική εποχή, πρώτος αιώνας του Χριστού, 0, πρώτος αιώνας μετά Χριστό, δεύτερος αιώνας. Και το δεύτερο, ωραιότατη σαρκοφάγος με την Αθηνά οικεμωμένη επάνω. Και το δεύτερο ψηφιδωτό μοσαϊκό είναι τα περιστέρια τα οποία είναι σε αυτή την φορτιέρα, την ωραία φορτιέρα με τα περιστέρια τα οποία πίνουν νερό. Πολύ φημισμένο και αυτό το μοσαϊκό και το έχουν όλα τα βιβλία της τέχνης, η φορτιέρα με τα περιστέρια, και προέρχεται και αυτό από τη βίλα του Ανδριανού, πιθανόν να είναι παλαιότερη, πρωτομές φιλοσόφων. Και πάλι βλέπουμε τη σαρκοφάγο, το μοσαϊκό με τα περιστέρια και τη φορτιέρα, αμφορέας ή μεγάλη λεκάνη σαν τις λεκάνες του αγιασμού. Και ολόκληρη η αίθουσα στην οποία υπάρχει και η Εφεσία Αρτέμιδα και αυτό το κοριτσάκι σαν ιέρια, σαν χορεύτρια, το οποίο υπάρχει στην αίθουσα αυτή. Και ξαναβλέπουμε πάλι τα προσωπία, τα έξοχα ψηφιδωτά μοσαϊκά τα οποία είναι στην αίθουσα αυτή. Τώρα είναι οι διάδρομοι κατεβαίνοντας από τον πρώτο όροφο στο ισόγειο. Εδώ είναι το ισόγειο, αγάλματα τα οποία κοσμούν, αγροτικά αγάλματα, ένα νυμφαίο στο κέντρο μαζί με το Μαρφορείο λέγεται, και αυτή είναι μια έξοχη θεότητα ρωμαϊκών χρόνων με το φόρημα το οποίο είναι ανοιχτό στο κάτω μέρος. Η θεά Αρτέμιδα, κυνηγέτης, τα σκυλιά της Αρτέμιδος, είναι στους αγρούς η Αρτέμιδα, ωραιότατο άγαλμα συμπληρωμένο κατά την αναγέννηση της θεάς Αρτέμιδος και αυτό το άγαλμα. Και πάλι βλέπουμε αυτά τα έξοχα γλυπτά τα οποία κοσμούν, το κάτω μέρος, τα ισόγεια, και εδώ είναι μια μεγάλη και ωραιότατη Αθηνά. Αυτή η Αθηνά είναι στο ισόγειο, η Αθηνά πάρα πολύ όμορφη, το άγαλμα είναι πάνω από 2,5 μέτρα, η θεά της Αθήνας, η θεά Αθηνά, η Παρθένος, και το κάτω μέρος πάλι παντού αγάλματα και ακέραια τα αγάλματα, δεν είναι σπασμένα, και είναι το Καπιτόλιο θεωρείται ο θησαυρός του δυτικού πολιτισμού, διότι το μουσείο λειτουργεί από το 1470. Είναι τόσο παλιό το μουσείο. Εδώ είναι ρωμαϊκή θεότητα και πάλι φαίνονται τα αγάλματα που διακοσμούν το ισόγειο του Καπιτολίου.
η Φλόρα, η ρωμαϊκή θεότητα, Ρωμαίοι αυτοκράτορες, πάλι ίσως είναι ο Μάρκος Αβρίλιος, ο αυτοκράτορας αυτός, Ρωμαίος αυτοκράτορας Ελλιπής όπως φαίνεται, και είναι από κόκκινο μάρμαρο, από βασάλτη, πολύ σκληρή πέτρα, και οι διάδρομοι που είναι στο κάτω μέρος στο Παλάτσο Νουόβο, η αίρια εστιάδα όπως φαίνεται, πάρα πολύ έξοχα και αυτά τα ωραιότατα αγάλματα, παντού αγάλματα, και αυτή είναι η Αμάρθια, η θεά της Αμάθη, με το κέρας το οποίο έβγαζε καρπούς και αυθονία, και άλλο ωραιότατο άγαλμα 2ος αιώνας π.Χ. συμπληρωμένο όπως φαίνεται. Η ανανέωση του Μεγάλου Καπιτολίου. Στις 19 Απριλίου 1979 εξεράγει βόμβα μπροστά στο Παλάτσο Σενατόριο. Η βομβιστική ενέργεια ευτυχώς δεν έβλαψε τον Μάρκο Αβρίλιο στην πλατεία του Μιχαήλ Αγγέλου. Ωστόσο, μετά από προσεκτικές μελέτες αποφασίστηκε να φιλοξενηθεί το άγαλμα στα εργαστήρια του Σαν Μικέλε στη Ρώμη. Στις 17 Ιανουαρίου 1981 μια ιδιότυπη πομπή από 2 φορτηγά που κουβαλούσαν το άλογο και τον αυτοκράτορα διέσχισε την πόλη. Η περίπλοκη αποκατάσταση ολοκληρώθηκε το 1988, αλλά η ευαίσθητη επιφάνεια του μπρούτζου και η μόλυνση της ατμόσφαιρας απέτρεψαν την εκ νέου τοποθέτηση στο κέντρο της πλατείας. Έτσι αποφασίστηκε λοιπόν να φιλοξενηθεί το άγαλμα στα μουσεία και να κατασκευαστεί ένα αντίγραφο, όπως στήθηκε στο βάθρο το οποίο είχε κατασκευάσει ο Μιχαήλ Άγγελος. Το 1997 έγινε η τοποθέτηση του αντίγραφου. Είχε εν τω μεταξύ ξεκινήσει η ανανέωση του μουσιακού συνόλου, το οποίο ονομάστηκε Μεγάλο Καπιτόλιο. Αναπαλαιώθηκαν όλες οι προσώψεις των μεγάρων και άνοιξε για το κοινό το 2005. Ο καινούριος και παστός χώρος που είχε σχεδιάσει ο αρχιτέκτονας Κάρλο Αιμονίνο στους χώρους του Ρωμαϊκού κήπου, όπου μεταξύ 1876 και 1903 είχε ήδη διαμορφωθεί η οκτάγωνη αίθουσα. Στην μεγάλη και φωτεινή η αλόφαρκτη αίθουσα βρήκε τελικά θέση ο Μάρκος Αβρίλιος, μαζί με τα θράβεσματα του μπρούτζινου κολοσσού του Μεγάλου Κωνσταντίνου και το άγαλμα του Ηρακλή από επίχρυσο μπρούντζο. Παράλληλα προχώρησαν οι εργασίες εξυγχρονισμού ολόκληρου του μουσείου του Palazzo dei Conservatori, με τη νέα διαρρύθμιση των αιθουσών και των αιθουσών, καθώς και με τις ανασκαφές γύρω από τον ταφώδη θεμέλια του ναού του Καπιτολίνου Διός. Για να μην παραμείνουν απρόσιτες οι συλλογές κατά τη διάρκεια των εργασιών, άνοιξε το 1997 μία προσωρινή έκθεση στον θερμοηλεκτρικό σταθμό Μοντεμαρτίνι, όπου συνδυάζονταν το αρχαίο και το σύγχρονο, τα αγάλματα και οι τουρμπίνες. Η βιομηχανική και η κλασική αρχαιολογία. Η σύζευξη αυτή υπήρξε τόσο πετυχημένη, ώστε αποφασίστηκε να γίνει ο χώρος αυτό σταθερή έδρα αυτόνομη από τα μουσεία του Καπιτολίου. Επεμβάσεις αναπαλαίωσης έχουν γίνει και σε αίθουσες του ιστορικού διαμερίσματος των Κονσερβατόρι, στις τοιχογραφίες, στα γλυπτά, στα φατνώματα της οροφής.
Στο παλαιό παρεκκλήσιο ξαναδόθηκε η αρχική του λειτουργία με την ανασυναρμολόγηση του Ρετπάλ και της Αγίας Τράπεζας που είχαν αφαιρεθεί προκειμένου να ανοίξει μια πόρτα. Η πινακοθήκη ολόκληρη αναμορφώθηκε πλήρως και οι πορσελάνες σινοί εκτέθηκαν σε νέες βιτρίνες. Στο παλάτσο Καφαρέλη τοποθετήθηκε η συλλογή μεταλλίων, ενώ άλλες αξιόλογες εργασίες αφορούσαν το νέο άνοιγμα. Έπειτα από 30 χρόνια της επιγραφικής αίθουσας στην υπόγεια στοά που επιτρέπει να φτάσει κανείς στο ταμπουλαρίουμ και να βγει στο φόρουμ. Στο Παλάτσο Νουόβο ξεκίνησε η πλήρης αποκατάσταση των αρχαίων αγαλμάτων με χρηματοδότηση από τα κονδύλια του Λότο της Ρώμης, που ήδη το 1733 είχαν επιτρέψει την απόκτηση της συλλογής. Επιπλέον δημιουργήθηκε το διαβάζοντας το Καπιτόλιο με σκοπό οι επισκέπτες με προβλήματα όρασης να μπορούν να απολαύσουν τα γλυπτά των αιθουσών μέσω ενός οδηγού με ανάγλυφα σχέδια και με κείμενα σε γραφή Μπράιλ. Τα τελευταία χρόνια με λίγα